Γεια σας αγαπημένοι μου, ήρθε η ώρα για ζωγραφική. Τώρα θα ζωγραφίσουμε με τις καλές μας συλλαβωγές και θα αρχίσουμε να ζωγραφίζουμε μία ζωγραφιά. Παίρνουμε το χρώμα που θέλουμε για να ταιριάξει με το υπόλοιπο φυσικά και το βάφουμε πρώτα το γύρω γύρω. Απαλά. Συνεχίζουμε. Μετά παίρνουμε το πιο σκούρο χρώμα και το πατάμε στην άκρη. Του σχεδίου. Μετά παίρνουμε το πορτοκαλί που είναι πιο σκούρο χρώμα μετά σβήνουμε προς τα έξω, σβήνουμε το χρώμα και απαλά φυσικά. Ωραία, τώρα θα βάλουμε το μικρούλι αυτό εδώ πέρα, θα το βάψουμε κανονικά με το πορτοκαλοκίτρινο. Μετά θα πάρουμε το πορτοκαλί και θα το βάψουμε εδώ πέρα. Τώρα, αν έχετε κάτι πιο στρογγυλό, θα πάρουμε εμείς το χρώμα που θέλουμε και θα το βάψουμε στρογγυλάκι στρογγυλάκι. Να στρογγυλεύουμε την μπογιά. Πάμε στο άλλο. Πάμε στο άλλο. Δεν χρειάζεται και πολύ δυνατά να το πατάτε. Ωραία, παίρνουμε τώρα το άλλο μας χρώμα και εδώ που είναι η γραμμή, το παίρνουμε, το πατάμε αυτό λίγο πιο δυνατά, τονίζουμε τη γραμμή και μετά προς τα έξω σβήνουμε. Κάνουμε πάλι το ίδιο με την άλλη γραμμή και σβήνουμε προς τα έξω. Πάλι σβήνουμε προς τα έξω. Σβήνουμε προς τα έξω. Σβήνουμε προς τα έξω. Μετά αυτό εδώ το βάφουμε με το ίδιο χρώμα. Που το σβήναμε. Και έτσι όπως βλέπετε είναι ίδια. Τώρα θα πάμε σε αυτό εδώ που θα χρειαστούμε πράσινο. Έτσι όπως βλέπετε και εσείς φυσικά. Θα πάρουμε τα κενά, έτσι όπως βλέπετε δεν έχει καμία γραμμή, κανένα σχέδιο και το βάφουμε. Εδώ πράσινο που θέλουμε εμείς. Ένα λαχανί ας πούμε. Τώρα παίρνουμε το άλλο μας χρώμα. Μπορούμε να τονίσουμε ή τη γραμμή ή από κάτω προς τα πάνω να το κάνουμε από σκούρο προς ανοιχτό. Εμείς τώρα μπορούμε να κάνουμε τη γραμμή ας πούμε. Τη γραμμή, βάζουμε τη γραμμή εδώ πέρα και προς τα έξω το κάνουμε πιο ανοιχτό χρώμα. Μετά παίρνουμε αυτό εδώ με το λαχανί φυσικά και κάνουμε το ίδιο, απλώς τώρα θα κάνουμε από το σκούρο προς το ανοιχτό. Παίρνουμε αυτό και σκούρο προς ανοιχτό. Μπορούμε να το κάνουμε και λίγο εδώ. Εδώ,